άστο. Καλησπέρα σας. Είμαι εγώ. Και σήμερα είμαστε στο στοιχειωμένο σπίτι της Γκράνι. Θα καταφέρω να ξεφύγω από την Γκράνι. Αυτό θα το μάθουμε στο τέλος του βίντεο. Κάνε ένα like, κάνε μια εγγραφή και πάμε στο βίντεο. Και ευχηθείτε με καλή τύχη. Πάμε στο βίντεο. Πάμε. Πού είμαι? Πού είμαι? Τρέχω speedrun. Πού είμαι? Πού είμαι ρε? Πρώτη φορά ρε έρχομαι εδώ. Ήμουνα έξω και απλώς ένα κοπίδι. Σκατίδι. Klein Keter. Klein Mine. Πού είμαι? Τι είναι αυτό? Ας κόψουμε ένα καλό ιδάκι. Τι έκανα? Υπάρχουν κι άλλα του. Έκανα κάτι χωρίς να έχω ιδέα. Πρέπει να βρούμε 100 πράγματα. Ιουχου, τι χαρούμενιος. Κάπως βγήκα. Το βάλουμε αυτό εδώ. Το μέλλον του ανθρώπου να το χέσεις εσύ, να μη σε χεσώ, γιατί είμαι εγώ σκατά. Εντάξει, δεν σπάει και αυτό το μέρος, εντάξει. Δεν θα πέσω και κάπου. Εντάξει, ευτυχώς δεν πέφτεις πουθενά. Έσπασε! Λοιπόν, είμαι μόνος μου. Κόμπε. Πρέπει να βρω κόμπουε. Τι είναι το κόμπουε? Δεν έχω ιδέα. Πόσο βαρός είναι? Πάμε εδώ. Special Key. Mr. Key πήγα να πω. Να μην ήταν και Mr. Beast. Τρέχω τώρα. Σαν το Mr. Bean. Ψάχνω να τρέχω. Γιατί είμαι πιο χαζός από το Scooby-Doo και από το φίλο του. Και σαν το σκατίδι χεσίδι. Σκατίδι χεσίδι! Τρέχω! Πήγα να πέσω! Όχι! Έλα, έχω 51 δεύτερα! Πάμε! Αφήστε με να περάσω, γιατί μην με μπλοκάρεις! Έλα, άφησέ με! Έχουμε 38 δεύτερα! Άφησέ με να περάσω, γιατί μ' αφήνεις, άφησέ με! Τάνω, χτυπάω, δεν μπορώ, αου, μη με σμπρώχνετε! Πάλι με σμπρώχνουν, αφήστε με να περάσω! Όχι πάλι, αφήστε με, έχω 17 δεύτερα! Αφήστε με, έλα, ναι, όχι, με έσπρωξε ρε. Γιατί με πάσα πάνω, άφησέ με να κατέβω. Με τραβάει, γιατί με τραβάει, έλα.